Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Σας έχω μια μικρή έκπληξη σήμερα. Έχω κοντά μου έναν υπερταλαντούχο άντρα, μια πολύ όμορφη σπουδαία προσωπικότητα και έχουμε μαζί μας το Θάνο Κιούση. Γεια σου, τι κάνεις Αλεξάνδρα μου? Καλησπέρα. Όλα καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ που καλά. είσαι εδώ. Τι σε φέρνει εδώ, τι σου αρέσει από την πόλη μας και είσαι εδώ? Λοιπόν, έρχομαι δεύτερη φορά στο Κιλκής. Έχω Μάλιστα. ξαναπεράσει πηγαίνοντας στον Ευρωκόπη Ναι. να πάρω πατάτα. Α, Και λέω θα πατατσακό. σταματήσω πάλι στο Κιλκής, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το φαγητό. Τι δοκίμασες δηλαδή? Έχω δοκιμάσει πολύ ωραία κρέατα. Έχω δοκιμάσει τα ποντιακά, αλλά δεν θυμάμαι τα ονόματά τους. Δεν τα ξέρω εγώ πολύ καλά, η αλήθεια είναι Ο να Στέφανος σε βοηθήσω. Ευριστόν, μπράβο. Οπότε, να, ευκαιρία να με πετύχεις και να κάνουμε συνέντευξη.